προηγούμενη φορά που ήμουν... Α, δεν είμαι. Είμαι ή δεν είμαι. Ναι. Που ήμουνα... αυτό. Δεν πήγε καθόλου καλά. Ελπίζω... τώρα να πάει απλά καλύτερα. Τίποτα δεν κάνω. Όχι. Μια τσιγκουνιά. Κάπου. Ωραίο όπλο ρε. Λοιπόν, για να δούμε. Όχι, εντάξει, όλα δικά μου τα θέλω. Ζω για αυτούς τους ήχους που κάνουν αυτά. Τα τσάκα τσούκα λέω, ναι. Τι κάνω ρε, τι άφησα, χαζί. Άιντε πάμε πάνω, πώς πάει πάνω. Α, έχει και εδώ. Τι συμβαίνει, τι συμβαίνει. Εγώ τώρα θα πάω να στηθώ πάνω. Το σκυλί μου το ακούμε όλοι μόνο. Ναι, θα πάω να στηθώ εδώ. Να βλέπω τι συμβαίνει. Δεν νιώθω πλήρης. Θέλω... Α, μπράβο, αυτό ακριβώς θέλω. Αυτό θέλω. Ωραία. Πολύ καλύτερα. Έχει και εκεί απέναντι. Ωραία. Τώρα μπορώ να πω ότι είναι καλά. Τι κάνω ρε, άλλο ήθελα να ρωτήσω. Ελπίζω μην το βλέπω στον παίκτης αυτό. Έχει κανέναν. Ανέβω εδώ. Όντως όμως. Φυγιά δεν είναι μόνο. Τι πυροβολάνε. Βλέπουν κάτι που δεν βλέπουν. Άρα είναι μέσα. Εγώ το συμπαίκτη. Θεματικός, όχι. Θεματικός θάνατος ήταν αυτός, το φίλο μας. Κάτι μου λέει ότι απλά θα πεθάνω τώρα. Τι συμβαίνει, πώς θα ανέβω πάνω από τώρα. Αυτό γιατί δεν ανοίγει. Εδώ τι έχει, για να δω. Μην πάμε και εδώ. Αυτό ήταν. Έχει και μπαλκονάκι. Αχ, δεν μπορεί να είμαι τόσο γκασμαδοπέδι ρε φίλε. Δεν μπορεί αλήθεια. Κάτι είδα εκεί. Φάρο.
κανένας σκοπός. Τι γίνεται τώρα. Πού? Ρε κάτι βλέπω ρε. Αυτό είναι δέντρο, είναι ή άνθρωπος? Άνθρωπος είναι ρε φίλε νομίζω. Αυτό εδώ λέω κατάλαβα. Να το. Α, δέντρο ήταν. Εγώ σε άλλο story. Τίποτα. Το ok τώρα αυτό τι είναι? Ας μου εξηγήσει κάποιος ρε παιδιά. Δεν καταλαβαίνω αυτά που είναι. Ωραία, τώρα εγώ πρέπει να πάω εκεί. Γιατί πρέπει να πάω εκεί? Εμένα θα με περιμένει. Πού πάει? Ακούω το όχημα. Θέλω να μπω στο όχημα. Να. Περίμενε. Νομίζω πως δεν έχει λίγο πολύ. Πού μας πάει? Πάντας. Θα μας ρίξει μέσα στο νερό. Ωραία. Άψογα. Λέει και το σκύλο. Α, περίμενε, και εγώ θέλω. Δεν έχω σκοτώσει ούτε μισό άνθρωπο, Αυτό δεν κάνει βαρκάδι μας πάει. Πού πάμε? Πήγαμε εκεί, ξαναγυρίσαμε πίσω. Αυτή την μπλε γραμμή το κινητό μου πώς την έβγαλε? Πάλι πίσω. Αυτός ο Χασίμ κάτι γιατί είναι μόνος του? Εκεί τι έχει? Γιατί βγάζει? Τι είναι αυτό το κόκκινο? Ρε βεγιάζει μου, πει κάποιος τι είναι αυτό. Σας παρακαλώ. Ναι, αυτός μας πάει απλά βαρκάδα. Τι συμβαίνει? Άντες κατέβηκα. Γιατί πάω τόσο γρήγορα? Α, δεν πήγαινα γρήγορα. Όχι, δεν θέλω να πεθάνω. Σίγουρα δεν θέλω να πεθάνω. Έλα σε κόλλησε. Δεν πέφτει με αυτό. Καλό και αυτό. Έλα, ψάχνω γωνία να κρυφτώ. Πού είναι ρε παιδιά? Τελείωσε, αυτό ήταν. Τα πήραν όλα από το κουτί, γι' αυτό δεν βγάζει άλλο εκείνο το πράγμα.
Τώρα τι μου λέει, αυτό είναι το καλό. Όχι, το άλλο θέλω. Ρε, το άλλο θέλω. Περίμενε και εσύ φεύγεις αμέσως. Κάτσε, Χριστιανέ μου. Βαρετό παιχνίδι, πολύ βαρετό. Όπα. Τώρα αυτό είναι το πόνο. Έμεινα μόνη μου. Ναι. Πού είναι? Λοιπόν και εμένα. Λοιπόν, δεν ξέρω τι θα κάνω. Θα πάρω το μοτόρι. Πού πάει, πού πάτε, πού πάνε? Όχι παιδιά, περιμένετε λίγο. Το κάνουμε αλλιώς. Εδώ γιατί δεν μπορώ να μπω. Ρε γιατί πήγαν εκεί? Αυτό που ακούω γιατί δεν μου δίνει. Friendly pugs are coming.
ας πούμε πιάσει τώρα το άγχος σου, τι συμβαίνει. Λοιπόν, θα στείλω τέτοιο. Εκείνα, τι είναι αυτό το κόκκινο τώρα. Ότι έχει εκεί, να τους. Είναι πολύ. Εγώ θα πάω να μπω μέσα στο σπιτάλι. Είναι εκτός. Μάλλον είναι εκτός. Ρε, έχει εκεί τέτοια, πώς θα τους θέλω εδώ. Παιδιά, από πού έρχονται αυτά. Α, εμείς και οι άλλοι. Ωραία. Αλληλοφοράστε τα ζόμπι, ρε, δικά μου είναι. Ναι, εκεί που είναι αυτοί δεν υπάρχουν πολλές πιθανότητες να μπορείς να τους πάμε. Δεν έχω κανένα single εγώ. Πρέπει να πάω. Δεν είναι καλό μέρος αυτό. Να τους τον είδατε, τον είδατε. Ω, καλέ, όλος ο καημένος τραυματίστηκε. Ωραία, γιατί τώρα παιδιά τι θα γίνει. Το ξελευθερίο τώρα. Μα δεν παίζει να γίνει κάτι. Πού πας καλέ. Καλέ. Γιατί έφυγε η ομάδα, δεν μ' αρέσει. Δεν θέλω που έφυγε η ομάδα. Απίστευτο. Απίστευτο. Δεν το πιστεύω. Κλαίω. Εντάξει, δεν είμαι πολύ χαρούμενη για αυτή την νίκη, γιατί δεν συνέβαλα και πολύ. Όπως όλοι είδαμε, όλοι. Πρώτη τέτοια της μόδας. Θα τους κάνω όλους τους φίλους έτσι. Έτσι, τώρα. Νομίζω ήρθε η ώρα, μπορώ να κλείσω το βίντεο τώρα να θέλω. Αυτά ούτε που ξέρω τι είναι, τι τα κερδίζω, τι τα κάνω. Ναι, αυτά. Αντίος.